Νιώθετε Έλληνας? Έλληνας, όχι, Έλληνας πολίτης. Ναι, σέβομαι, εκτιμώ το κράτος αυτό, το έχω υπηρετήσει και το υπηρετώ, το αγαπώ. Αλλά θέλω και διαφορετικότητά μου. Είναι εκκλησία απατεώνων αυτή η οποία κλέβει το όνομα του γείτονα, ναι ή όχι? Είναι πρόβλημα δικό σου και δικό σου. Όχι, δεν είναι καθόλου δικό μου πρόβλημα. Η λέξη Μακεδονία είναι λέξη ελληνική. Είναι η Μακεδονία ελληνική? Όχι. Δεν είναι η Μακεδονία ελληνική? Η Μακεδονία ανήκει σε 4 κράτη. Σε ποια 4 κράτη? Πότε ήρθαν, αγαπητέ κύριε, τα 4 κράτη εδώ? Όταν ήρθατε εσείς έχετε δική σας ιστορία. Λέγεστε Βαρδαρία και ήρθατε τον 7ο αιώνα. Πότε έχετε δική σας ιστορία? Τους δικούς σας ήρωες. Τους δικούς μας δεν έχετε δικαίωμα να τους πάρετε. Δεν έχεις κανένα δικαίωμα να μιλάς για τη Μακεδονία. Εγώ δεν έχω δικαίωμα. Και έχεις εσύ δικαίωμα να έρχεσαι και να μου κλέβεις το όνομα? Βεβαίως. Με ποιο δικαίωμα? Δικό μου είναι το όνομα. Δικό σου, πού το βρήκες εσύ? Από προπάπων μπροστά. Πού το βρήκες εσύ? Κάνεις λάθος. Ήρθαν και παλαιά. Σαχάρα δεν βρήκαν εδώ όταν ήρθαν οι Έλληνες. Βρήκαν εμάς. Μπορείς να είσαι Σλάβος, αλλά είσαι υποχρεωμένος. Σλάβος δεν είμαι, Μακεδόνας. Ναι, μπορεί να ιδρύσεις εκκλησία και να είσαι καθαρημένος. Είσαι μιας εκκλησίας απατεώνων. Είναι Μακεδόνας. Δεν είσαι Σλάβος. Εσείς είστε βλάχος. Εσείς είστε βλάχος. Πέστε τη δικιά σας ταυτότητα. Μάλιστα. Εσείς είστε βλάχος. Το όνομα είναι δυσύλλαβο, βλάχος. Εσείς είστε Σλάβος. Μακεδόνας. Η Μακεδονία είναι ελληνική. Απατεώνα, άντε φύγε από το χάμο. Πάρε το φύγε από το και διώξτε από το. Έχετε απέναντί σας, κύριε Χαρδαβέλα, ένα πάρα πολύ επικίνδυνο πρόσωπο. Αυτόν τον άνθρωπο ο οποίος είναι τώρα στην οθόνη, ένα πρόσωπο σατανικό κατά τη γνώμη μου, το οποίο απεργάζεται το κακό όχι μόνο του ελληνικού λαού, αλλά και ολοκλήρου του έθνους και της Πρέπει να ντρέπεστε. Πρέπει να ντρέπεστε, ντροπή σας. Πρόκειται για έναν άνθρωπο ο οποίος αυτή τη στιγμή ανασκαλεύει ένα θέμα. Ναι, το μακεδονικό δεν το ανασκαλεύω. Είναι πολύ παλιό, το οποίο αποφεύγετε εσείς. Και είστε υπεύθυνη ελληνική εκκλησία. Όπως και το Πατριαρχείο. Λοιπόν, ο άνθρωπος αυτός ανακοινεί ένα ιδιαίτερο ευαίσθητο εθνικά θέμα, για το οποίο τόσο η ελληνική πολιτεία όσο και η ελλαδική εκκλησία έχουν δώσει και δίνουν αγώνες ζωής όλα αυτά τα χρόνια, προκειμένου να διεκδικήσουν τα δίκαια του τόπου μας, τα διεθνή και τα εσωτερικά φόρα. Ο άνθρωπος αυτός που έχετε απέναντί σας είναι επικίνδυνος, γιατί δεν είναι κληρικός, αλλά φορά αντιποιότητα Είναι κληρικός, να αναγνώρισε το δικαστήριο της Εύεσσας και της Θεσσαλονίκης. του Έλληνος κληρικού, δεδομένου ότι καταδικάστηκε επικοινωνισμό από την Ιερά Σύνοδο της Εκκλησίας της Ελλάδος το 1933, 93, ναι, και δεν έχει κανένα δικαίωμα να φορά το ράφι και το καλυμάκι του Ορθοδόξου κληρικού. Για εθνικούς λόγους. Οι εθνικοί λόγοι για τους οποίους πρέπει να διωχθείτε τώρα και απειλούν ολόκληρο το έθνος είναι πολύ σημαντικότεροι από τους ειδικούς για τους οποίους αφαιρεθήκατε τόσο. Αυτή είναι η δημοκρατία σας. Μην μιλάτε σας παρακαλώ πάρα πολύ. Πως αυτός ο άνθρωπος που έχετε απέναντί σας, κύριε Χαρδαβέλα, πρέπει να συλληφθεί άμα τη εξόδου του από το στούντιο του Άλτερ. Γιατί αποτελεί μια πυρητιδαποθήκη η οποία είναι έτοιμη να εκραγεί και να τεινάξει στον αέρα τα δίκαια αυτού του έθνους. Αποτελεί μια τεράστια παγίδα η οποία προσπαθεί σε μια πολύ ευαίσθητη εθνικά ελληνική περιοχή να παρασύρει τον λαό, ο οποίος ενδεχομένως εύκολα να παρασυρθεί από την μορφή ενός κληρικού εντός εισαγωγικών, με ωραία λόγια και με δεν ξέρω εγώ ποια άλλα θέλγητρα. Αν δεν συλληφθεί, ο άνθρωπος αυτός πρέπει πάρα αυτά να απελαθεί και ποτέ να μην επιτραπεί ξανά ο ερχομός του στην πατρίδα. Είναι πρόσωπο επικίνδυνο, είναι τρομερά επικίνδυνο. Το λέω για να τα ακούσουν όλοι, το λέω για να τα ακούσουν αυτοί οι κάτοικοι της ευαίσθητης περιοχής της Εβέσσης, για να ξεσηκωθούν και να τον πάρουν σηκωτό και να τον πετάξουν έξω από την Ελλάδα. Και αυτός ο άνθρωπος που έχετε απέναντί σας είναι ένας ζωντανός κίνδυνος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχω μια δυσάρεστη με ειδοποιούν τώρα από το κοντρόλ. Ότι έχει έρθει έξω από το σταθμό ένα περιπολικό για να σας συλλάβει. Ξεκινάμε, κύριε Βοσκόπουλε. Μιλήστε μας. Υπάρχει πρόβλημα και αν το πρόβλημα αυτό επιλύεται και πώς? Σαφώς υπάρχει πρόβλημα. Πιστεύουμε ότι τον 21ο αιώνα επιτέλους εμείς που έχουμε περισσότερο και πολύ ισχυρότατη συνείδηση του να ανήκουμε σε μια συλλογικότητα που λέγεται κράτος πολιτών,
είμαστε συνειδητοποιημένοι πολίτες, ξέρουμε τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις και βεβαίως, επειδή αισθανόμαστε τη δικιά μας ταυτότητα σε επίπεδο γλώσσας, πολιτισμού, εθνικής ταυτότητας, θεωρούμε ότι μπορεί θαυμάσια μια χώρα όπως είναι η Ελλάδα να κάνει τη μεταρρύθμιση, την ιδεολογική, σε ό,τι αφορά την πολιτική ομογενοποίησης και μη σεβασμού της έκφρασης διαφορετικότητας, εμείς ως μέλη της μακεδονικής μειονότητας, μαζί με τους δημοκράτες Έλληνες, μπορούμε να δουλέψουμε μαζί στον 21ο αιώνα για πλήρη δικαιώματα. Θα είναι πάρα πολύ θετικό για τη χώρα μας. Δεν θα είμαστε αυτό που είμαστε συνεχώς τα τελευταία 10-15 χρόνια από τη μία πλευρά, να είμαστε στις μαύρες λίστες σε όλες αυτές τις διεθνείς οργανισμούς και εμείς λυπόμαστε πραγματικά. Θα θέλαμε επίσης να επισημάνουμε και κάτι ακόμα. Να κάνουμε και ένα κάλεσμα. Να ευχαριστήσουμε καταρχήν εμείς ως Ουράνιο Τόξο όλους τους Έλληνες δημοκράτες συμπολίτες μας που μπορούμε να κάνουμε και να αγωνιστούμε για μια διαφορετική κοινωνία, μια χώρα πραγματικά ευρωπαϊκή, με όλες τις αρχές, με όλες τις αξίες που πρέπει τον 21ο αιώνα να τις υιοθετήσουμε σήμερα και εμείς. Και επίσης θα ήθελα, τώρα που είναι αργά και ακούνε και οι συμπολίτες μας πάνω, θα ήθελα να τους πω, να κοιτάξω και στη κάμερα, και να τους πω πάρα πολύ καλά. Dosta vejke da se plaši. Όχι. Gore glavata, Όχι. možeme mnogo dobro